35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 80. 100. Όποιος είναι πίσω μου φυλάει για όλη τη ζωή του. Του και βγαίνω. Κυρία Αναστασία, σας βρήκα πρώτη! Κίκη, τι έγινε? Παίζουμε με τα παιδιά κρυφτό και σας βρήκα πρώτη. Κίκη, εγώ εδώ πέρα προετοιμάζομαι για το μάθημα. Σε παρακαλώ, μη με ενοχλείς. Κυρία Αναστασία, μήπως ξέρετε πού κρύφτηκαν τα παιδιά? Ναι, τους είδα, ξέρω. Ο Οδυσσέας εκεί πέρα είναι πίσω από το φρανείο. Πού, κυρία Αναστασία, γιατί με μαρτυρήσατε? Έπρεπε να κρυφτώ στην άλλη τάξη που ήμουν πριν. Το ήξερα ότι κάτι τέτοιο θα γίνει. Τέλεια! Ευχαριστώ κυρία Αναστασία που μου είπατε πού είναι ο Οδυσσέας. Οδυσσέα, σε βρήκα πρώτο. Μήπως ξέρεις πού είναι τα υπόλοιπα παιδιά? Ξέρω, αλλά δεν θα σου πω. Καλά, δεν πειράζει, θα τους βρω μόνη μου. Δεν χρειάζομαι και εσένα να μου πεις πού είναι. Μπορώ και μόνη μου. Θα ζητήσω κι εγώ στην Οδυσσέα να μου βρει τα άλλα παιδιά. Όχι, βγήκε από το δωμάτιο. Μακάρι να μην με βρει. Πού θα μπορούσε να είναι η υπόλοιπη? Όπα! Ποιος κρύβεται εκεί πέρα? Βικτόρια, σε βρήκα! Βικτόρια, μήπως ξέρεις που είναι τα υπόλοιπα παιδιά? Γιατί με βρήκες τόσο γρήγορα? Όχι, δεν ξέρω. Κρύφτηκα γρήγορα και δεν είδα κανένα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα πάω να βρω μόνη μου. Όπα! Ποιος είναι μες στο μπάνιο? Κάποιος αποφάσισε να κάνει ντους. Τι κάνεις εκεί μέσα? Προμήθηκα και ήθελα να κάνω ντους. Ντους! Ναι. Άλλη κρυψώνα δεν μπορούσες να βρεις? Εντάξει, σε βρήκα. Μήπως ξέρεις που είναι τα άλλα παιδιά? Όχι, δεν ξέρω. Καλά, δεν πειράζει, θα τα βρω μόνη μου. Πάντα θα ξέρεις ότι σε βρήκα τρίτη. Μήπως ξέρεις που είναι τα άλλα παιδιά? Όχι, δεν ξέρω. Παιδιά, πάμε να βγάλουμε κάτι φωτογραφίες μιας και έχουμε χρόνο. Ανέστη, τι κάνεις εδώ πέρα με το κουτί? Τι αυτό? Θα σας εξηγήσω. Είχα πάει να κρυφτώ στο δωμάτιο, αλλά είπα όχι. Μετά είπα να πάω κάτω και πήγα στο υπόγειο. Και βρήκα αυτό το κουτί και το έφερε εδώ. Τι να κάνει άραγε αυτό το κουτί στην αποθήκη, αφού στην αποθήκη υπάρχουν μόνο βιβλία? Μήπως η κυρία Αναστασία μας προετοιμάζει κάποια έκπληξη? Δεν ξέρω, εμένα με φοβίζει αυτό το κουτί. Εντάξει, πρέπει να τελειώνουμε με αυτό. Έχει ένα χαρτί μέσα. Και είναι λίγο κάπως πάλιο. Όποιος ανοίξει αυτό το κουτί θα έχει μπλεξίματα. Παιδιά, ελάτε κάτι να παίξουμε. Αυτό όλο είναι παραμύθια. Ναι, για κάποια πεντάχρονα παίζει να το έγραψαν. Ναι. Οδυσσέα, ξέρεις τι? Τι? Μιας και σε βρήκα πρώτο, εσύ θα φυλάς. Ωραία φίλε, εντάξει. Ανέστη, γιατί ήρθες και εσύ εδώ μέσα? Καλά, φεύγω. Άντε, θέλω μόνη μου να κρύβομαι. Κωνσταντίνα, μη κρύβεσαι εδώ πέρα, να ξέρεις, εγώ θα σε δώσω εσένα, ναι. Αυτό δεν είναι δίκαιο. 85, 95, 100 και βγαίνω. Κυρία Αναστασία, μήπως ξέρετε που κρύφτηκαν τα παιδιά? Δεν ξέρω και ούτε θέλω να ξέρω, έχω πολύ σημαντική δουλειά σήμερα να κάνω, αφήστε με ήσυχη. Πόσο κακιά είναι σήμερα. Νομίζω σε αυτή την κρυψώνα είμαι πολύ καλά. Καλά, μα ποιος θα σκέφτει να μπει στη τουαλέτα? Τέλος πάντων, νομίζω ότι κανείς δεν θα με βρει. Πώς άνοιξε αυτό? What? Τι? Πάλι άνοιξε. Μα τι μαγικά είναι αυτά που συμβαίνουν? Δεν έχει κάποιον εδώ. Πολύ καλή κρυψώνα. Πολύ καλά κρύφτηκα, ευτυχώς. Τι είναι αυτό?
της έπεσε. Πώς γίνεται αυτό? Τι είναι αυτό? Πώς το έκανε? Όχι. What? Τι είναι, ποιος εδώ? Μήπως μου φάνηκε? Κυρία Αναστασία, ξέρετε πού είναι τα παιδιά? Εδώ και τόση ώρα τα ψάχνω και δεν μπορώ να τα βρω. Και εκεί πέρα που βάζουμε τα ρούχα και τις τζακέτες, όλα είναι κάτω. Παιδιά, σταματήστε. Έλα να μου πείτε ένας-ένας. Για πες. Εκεί πέρα έτρεχε το λεγά από μόνο του. Ήμουνα μόνος και έτρεχε. Το έπαιρνα, ξανέτρεχε. Πήγα στην αίθουσα 5 και έτσι όπως κρύφτηκα είχε πέσει το σφουγγάρι. Στην αρχή τρόμαξα και είδα ποιος ήταν και δεν ήταν κανείς μέσα. Μετά, έτσι όπως έκατσα στη θέση μου για να κρυφτώ, είχε πέσει και μετά ο μαρκαδόρος. Και μετά τρόμαξα τόσο πολύ και βγήκα. Εγώ θα πω πρώτη. Λοιπόν, ήμουν εκεί μέσα. Έπεσε η καρέκλα με τα πράγματα. Έπεσε μόνη της. Δεν ήταν κανείς εκεί πέρα. Ναι, εγώ όμως κρυβόμουν στο γραφείο. Και έτσι όπως κρυβόμουν, η σκούπα από μόνη της άρχισε να χτυπάει το τζάμι. Βγήκα έξω και δεν ήταν κανείς. Τι συμβαίνει? Τι έγινε? Πώς το κάνατε αυτό το πράγμα? Εγώ εδώ πέρα γράφω τήσεις, μα πετάτε εδώ πέρα βιβλία κάτω. Μα εμείς δεν κάναμε τίποτα. Κάτι. Μα με κοροϊδεύετε τώρα, ποιος έκανε από μόνο το πέφτει? Λοιπόν, θα μιλήσει ένας-ένας. Θα πω εγώ. Ο Ανέστης είχε φέρει κάτω από το υπόγειο μία κούτα. Και μετά, όταν έφερε αυτή την κούτα, άρχισε να συμβαίνουν περίεργα πράγματα. Τι κούτα είναι αυτή και πού είναι τώρα? Είναι έξω στο διάδρομο, εκεί τη βάλαμε. Πιστέψαμε ότι δεν είναι και κάτι. Για πάμε να δω. Για ο Ανέστη. Λοιπόν, πού είναι αυτή η κούτα? Εκεί πέρα. Ποιος την έφερε εδώ πέρα αυτή την κούτα? Μα σας είπε και εκεί πως εγώ την έφερα. Σίγουρα τα κάνετε όλα αυτά επίτηδες για να χάσετε μάθημα. Και έχω σήμερα να σας παραδώσω ένα πολύ σημαντικό θέμα. Τέλος πάντων, γρήγορα πάμε για μάθημα στην τάξη. Αλλά γιατί με καρφώνετε όμως, εγώ τι σας έκανα? Λοιπόν, γρήγορα όλοι ανοίξτε τα τετράδια σας και αντιγράφετε αυτό που σας γράφω εγώ στο πίνακα. Και κοιτάξτε εσείς κάντε ησυχία, να μου διακόψετε πάλι το μάθημα. Ναι. Κάτι έχει πάθει σήμερα και είναι πολύ κακιά. Γράψτε καλύτερα. Αν κάποιος από εσάς θα μου διακόψει τώρα το μάθημα, θα βάλω σε όλα τα μαθήματα κάτω από τη βάση, στο τρίμηνο και θα πάρω και τους γονείς σας τηλέφωνο. Εντάξει κύριε Αναστασία, καταλάβαμε. Ποιος το έκανε? Ποιος το έκανε? Παραδεχτείτε το, κάποιος από εσάς το έκανε. Εγώ μπλεκαθόμουν. Κι εγώ. Κι εγώ. Κι εγώ.